επόμενο πάνελ ο κύριος Δημήτρης Ζαχαράκης, συνιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος της Terracom, που στηρίζει και φέτος το TechFuse με την παρουσία του. Θα παρουσιάσει μια ακόμη ενδιαφέρουσα θεματική. Πώς κατορθώνουν οι νεοφυείς επιχειρήσεις να αντέξουν στον χρόνο και να μεγαλώσουν. Στη συζήτηση μαζί του θα συμμετέχουν ο Δ. Ευάγγελος Κοσμίδης, Διευθύνων Σύμβουλος και General Partner του Logic Ventures Fund, ο Θήμιος Παπαδόπουλος, υπεύθυνος στρατηγικής του Olympia Group, και ο κύριος Αντώνιος Φιωράκης, Διευθύνων Σύμβουλος της Πρωτείου. Είμαι ο Δημήτρης Ζαχαράκης από την Terracom και φιλοξενώ τρεις πάρα πολύ έμπειρους ανθρώπους από το χώρο των επιχειρήσεων, είτε είναι startup σε early stage, είτε σε επόμενο στάδιο, θα τα πούμε νομίζω και στη συνέχεια καλύτερα. Ο χρόνος είναι λίγο συμπιεσμένος γιατί έχει καθυστερήσει όλο το TechFuse, οπότε προχωράω γρήγορα σε μια γρήγορη παρουσίαση των ανθρώπων. Θα τους ζητήσω στη συνέχεια να πούν δύο λόγια για τον εαυτό τους και μετά θα προχωρήσουμε στην κύρια συζήτηση που έχει να κάνει με την ανθεκτικότητα και νομίζω ότι όλοι μας εδώ είμαστε άνθρωποι που μπορούμε να βάλουμε, κυρίως οι άνθρωποι οι ομιλητές μας, μπορούν να βάλουν τη χρήσιμη εμπειρία τους σε σχέση με την ανθεκτικότητα σε διάφορα στάδια ανάπτυξης μιας επιχείρησης. Έχουμε λοιπόν τον Αντώνη Φιωράκη από την Πρότειο, ο οποίος στη συνέχεια θα μας πει δύο λόγια αυτός για τον εαυτό του, να τα λέω εγώ. Είναι ο Βαγγέλης ο Κοσμίδης που μας ήρθε από τη Θεσσαλονίκη. Τρέχει, είναι ο Διευθύνων Σύμβουλος του Loggerhead, ένα καινούργιο fund που απευθύνεται κυρίως σε early stage επιχειρήσεις. Θα μας πει καλύτερα και ο ίδιος. Και επίσης, στη συνέχεια, τελευταίος στη σειρά εδώ, είναι ο Θήμιος ο Παπαδόπουλος, είναι Group Strategic Director από το Olympia Group, είναι ο υπεύθυνος στρατηγικής όλου του ομίλου Olympia, ενώ το Olympia Group είναι ένα από τα μεγαλύτερα, νομίζω, επενδυτικά σχήματα στην Ελλάδα. Οι επιχειρήσεις τις οποίες απευθύνεστε είναι σε επόμενο στάδιο από το startup, αλλά νομίζω ότι αυτά θα τα συζητήσουμε καλύτερα. Αντώνη, θες να μας πεις δύο λόγια για σένα? Ναι, εννοείται. Είμαι ο Αντώνης Φιωράκης, είμαι CEO της Πρότειο, είμαι στον χώρο της τεχνολογίας τα τελευταία 12-13 χρόνια περίπου. Έχω ιδρύσει δύο εταιρείες, την Incredible και την Πρότειο, και οι δύο venture-backed. Με την Incredible είχαμε κάνει exit. Αυτά. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Βαγγέλη. Καλησπέρα για από μένα. Εγώ είμαι ο Βαγγέλης Κοσμίδης από το Loggerhead. Το Loggerhead είναι μια καινούργια προσπάθεια, ένα νέο fund. Σχεδόν για 1 χρόνο λειτουργούμε τώρα. Αλλά είναι πολύ ενδιαφέρουσα η θέση σήμερα εδώ, μιλώντας για την ανθεκτικότητα, καθώς το προηγούμενό μου background είναι από το χώρο των περιβαλλοντικών, με την εταιρεία Δράξης, οπότε έχουμε δουλέψει πολύ πάνω στα θέματα ανθεκτικότητας σε συνδυασμό με την τεχνολογία, οπότε είναι χαρά μου να συμμετέχω. Καλησπέρα από μένα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Όπως είπες και εσύ, είμαι ο υπεύθυνος στρατηγικής του ομίλου Olympia. Ο όμιλος Olympia είναι ο όμιλος του Πάνου του Γερμανού, με μια ιστορία περίπου 40 χρόνων στο να χτίζουμε αλλά και να επενδύουμε σε εταιρείες, πολλές από τις οποίες το κοινό μας μπορεί να ξέρει, όπως είναι το Public ή η Sunlight, αλλά και κάποιες άλλες που μπορεί να μην ξέρουν γιατί δεν είναι τόσο B2C. Το δικό μου το background είναι σε θέσεις είτε στρατηγικής είτε χρηματοοικονομικών στο παρελθόν, σε Αμερική, Ελλάδα και Ευρώπη. Τέλεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Και ξεκινάω με την πρώτη ερώτηση. Θα ξεκινήσω από τον Αντώνη, που θα ήθελα να μας εξηγήσει λίγο τι είναι η Πρότειο, τι κάνει, ποια είναι τα μεγαλύτερα προβλήματα, οι μεγαλύτερες προκλήσεις που έχετε αντιμετωπίσει μέχρι τώρα εκεί και στην προηγούμενη εταιρεία την οποία έχει πωληθεί, όπως είπες, δεν θυμάμαι το όνομά της, η Incredible, σωστά. Και σε ποιο στάδιο βρίσκεστε αυτή τη στιγμή στην Πρότειο? Ωραία. Η Πρότειο είναι η πρώτη online πλατφόρμα για την αξιοποίηση της ακίνητης περιουσίας στην Ελλάδα. Βοηθάμε ιδιοκτήτες ακινήτων, επενδυτές ακινήτων να αναπτύξουν την αξία του ακινήτου τους με ένα focus στην ανακαίνιση και ενεργειακή αναβάθμιση, λύνοντας έτσι και το πρόβλημα του decarbonization και της ενεργειακής μετάβασης των οικιστικών ακινήτων. Το πρόβλημα, νομίζω, το μεγαλύτερο πρόβλημα που
ξεκινήσαμε να λύσουμε στην αρχή και με τις δύο startup είναι λίγο πιο πολύ ποιο είναι το πρόβλημα, ποια είναι η λύση που θέλουμε να αναπτύξουμε, ποιο είναι το πρωτότυπό μας και πώς μπορούμε να καταλάβουμε αν μπορούμε πραγματικά να δημιουργήσουμε κάποια αξία εδώ και για τον χρήστη μας και για εμάς και φυσικά για τους επενδυτές μας. Και με τις δύο εταιρείες είχαμε αντλήσει χρήματα και με την Incredible και με την Protio. Στην Protio έχουμε αντλήσει τώρα περίπου 3 εκατομμύρια ευρώ συνολικά και έχουμε ένα cap table με 35 επενδυτές αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Αν είμαι ένας πελάτης, ένας υποψήφιος πελάτης, έχω ένα ακίνητο, ποια είναι η διαδικασία, τι πρέπει να κάνω αν έρθω σε επαφή με την Protio, έτσι ώστε να υποφεληθώ από τις υπηρεσίες σας? Ωραία. Ουσιαστικά, εμείς πάμε να δημιουργήσουμε έναν πάρα πολύ απλό online τρόπο για να μπορέσεις να ανακαινήσεις και να αναβαθμίσεις ενεργειακά το ακίνητό σου. Οπότε, έστω ότι επιθυμείς να κάνεις μία ανακαίνιση, μπαίνεις στην πλατφόρμα, βάζεις κάποια πολύ απλά data για το ακίνητό σου, πολύ απλά στοιχεία και έχουμε χτίσει έναν υπολογιστή κόστους, όπου σου δείχνουμε ποιο είναι το budget το οποίο θα χρειαστεί να έχεις για να μπορέσεις να κάνεις την ανακαίνιση που επιθυμείς ή ενεργειακή αναβάθμιση. Μπορεί να είναι μια ολική ανακαίνιση, μπορεί να είναι π.χ. μόνο αλλαγή κουφωμάτων. Στη συνέχεια, εφόσον σε ενδιαφέρει, μπορείς να προχωρήσεις και να ζητήσεις να λάβεις μία προσφορά, όπου εκεί πέρα μπαίνουμε σε ένα offline πλέον μοντέλο, οπότε έρχεται ένας B2B συνεργάτης και επισκέπτεται το ακίνητό σου. Αν απ' την άλλη δεν έχεις τα χρήματα, επίσης μπορεί να αιτηθείς χρηματοδότηση. Οπότε έχουμε συνεργασίες με 3 από τις 5 συστημικές τράπεζες, όπου παρέχουμε χρηματοδότηση με ένα πάρα πολύ μεγάλο focus στην ενεργειακή αναβάθμιση. Πολύ ωραία. Βαγγέλη, είσαι entrepreneur, αυτό που λέμε entrepreneur και επενδυτής ταυτόχρονα πολλά χρόνια στην αγορά. Πολλά χρόνια σε αυτό που λέμε και entrepreneur και επενδυτής. Αυτή τη στιγμή εδώ σε έχουμε καλέσει με το καπέλο του επενδυτή κυρίως, αλλά νομίζω και η προηγούμενη εμπειρία είναι πάρα πολύ σημαντική. Οπότε καταλαβαίνεις και τα δύο μέρη, καταλαβαίνεις και τους ανθρώπους που βρίσκονται από την εδώ μεριά της συζήτησης και τους ανθρώπους που βρίσκονται από την εκεί μεριά της συζήτησης. Στις επιχειρήσεις που ψάχνετε να επενδύσετε, ποια είναι τα χαρακτηριστικά, τα σημαντικότερα χαρακτηριστικά, τι είναι αυτό που ψάχνετε ακριβώς? Εμείς είναι αλήθεια, σαν φαντ έχουμε ένα focus στα θέματα του Climate Tech, οπότε το πρώτο που κοιτάμε φυσικά είναι το αντικείμενο, αλλά από αυτό που λέμε soft skills, ψάχνουμε πάρα πολύ την ομάδα και το δέσιμο που έχει μεταξύ της. Και όταν λέω ομάδα, δεν εννοώ μόνο την ομάδα των ανθρώπων που τρέχουν μια εταιρεία, αλλά και την ομάδα των επενδυτών. Όπως είπε ο Αντώνης πριν, στην εταιρεία του έχει 35 σχεδόν επενδυτές. Αυτό πολλές φορές και όταν επιλέγουμε μια εταιρεία να επενδύσουμε είναι πολύ σημαντικό, γιατί οι επενδυτές είναι αυτοί που θα κάνουν drive και τις επόμενες εξελίξεις. Άρα το νούμερο 1 για μας είναι η ομάδα. Μια ομάδα που καταλαβαίνει τον χώρο, καταλαβαίνει τον πελάτη και φυσικά μπορεί να κάνει deliver. Αυτό είναι το νούμερο 1. Όλα τα υπόλοιπα, τεχνολογίες, η ιδέα αυτή καθεαυτή, το market, έρχονται σε δεύτερη μοίρα, σε εισαγωγικά. Το νούμερο 1 είναι η ομάδα και τα skills που έχει. Μάλιστα. Βλέπετε startups οι οποίες είναι σε έναν ευρύ, σε διαφορετικούς κλάδους ή επικεντρωνείστε πάρα πολύ στο Climate Tech, αυτό που είπες πριν? Είμαστε focus στο Climate Tech, κυνηγάμε τις εταιρείες που έχουν Climate Tech χαρακτήρα. Απλώς επειδή το Climate Tech είναι κάτι λίγο πιο ασαφές, δεν είναι μόνο τεχνολογίες που είναι περιβαλλοντικές, αλλά είναι και εταιρείες που έχουν ένα θετικό περιβαλλοντικό αντίκτυπο, όπως για παράδειγμα η εταιρεία του Αντώνη, η Protio. Οπότε κοιτάμε εταιρείες που θα ήταν καλά να είναι μόνο περιβαλλοντικές, αλλά κοιτάμε και εταιρείες που έχουν θετικό περιβαλλοντικό αντίκτυπο, ακόμη και αν είναι η τεχνολογία μια πιο soft σε εισαγωγικά τεχνολογία. Μάλιστα. Θύμιο. Εδώ μεγαλώνουν τα μεγέθη. Έτσι, καταρχάς, από περιέργεια, ποιο είναι περίπου το μέγεθος και πάνω εταιριών που κοιτάζει ο Όμιλος? Είναι σαφώς μεγαλύτερο από αυτό που συζητάμε εδώ. Και η ίδια ερώτηση, το επόμενο σκέλος στην ίδια ερώτηση, είναι τι είναι αυτό, είναι παρόμοιο με αυτή που έκανα στο Βαγγέλη πριν, τι είναι αυτό που κοιτάζετε σαν Όμιλος στις επιχειρήσεις που θα επενδύσετε? Ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτά που σας προσελκύουν, που πιστεύετε ότι βοηθάνε στην ανθεκτικότητα της επένδυσής σας? Πολύ καλή ερώτηση. Εμείς, επειδή δεν είμαστε επενδυτικό φαντ και ουσιαστικά διαχειριζόμαστε ιδιωτικά κεφάλαια, έχουμε μία ευελιξία να μπορούμε να επενδύσουμε
με μια πιο ευέλικτη στρατηγική και αυτό σημαίνει και ευελιξία και στο μέγεθος της επένδυσης. Έχουμε επενδύσει από 1 εκατομμύριο μέχρι και 150 εκατομμύρια τα τελευταία 3-4 χρόνια σε μία επένδυση. Αλλά θα έλεγα το sweet spot, αυτό που λέμε, εκεί που εμείς θεωρούμε ότι είμαστε οι πιο κατάλληλοι επενδυτές, είναι μεταξύ 10 και 50 εκατομμύριων. Τώρα, όσον αφορά αυτά που κοιτάμε, νομίζω ότι οι βασικές αρχές δεν αλλάζουν τόσο πολύ από stage σε stage, αλλά αλλάζουν λίγο οι λεπτομέρειες. Για παράδειγμα, το πιο σημαντικό πράγμα που κοιτάμε και εμείς στα μεταγενέστερα stages ωριμότητας μιας επιχείρησης είναι το management. Από την πλευρά του κατά πόσον θεωρούμε ότι είναι σε θέση να φέρει αυτά που έχει υποσχεθεί. Γιατί συνήθως όταν έρχεται μια εταιρεία για να επενδύσει σε αυτήν, σου παρουσιάζει ένα business plan, το οποίο λέει ότι εγώ θέλω να φτάσω εκεί, αυτή είναι η στρατηγική μου, αυτά είναι τα λεφτά που χρειάζομαι και τι θέλω και έτσι θα τα χρησιμοποιήσω. Επομένως, για μας το πιο σημαντικό εκεί είναι οι άνθρωποι, το αν πιστεύουμε ότι μπορούν να φέρουν την εταιρεία στο επόμενο βήμα. Από εκεί και πέρα, εσωτερικά πια κοιτάμε και το τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για αυτή την εταιρεία. Γιατί οι καλές εταιρείες έχουν πολλούς μυστήρες. Είναι ένα two-way conversation και δεν περιμένουν ούτε την Olympia ούτε κανέναν επενδυτή για να πάρουν απλά λεφτά. Επομένως, για εμάς είναι σημαντικό να μπορούμε να προσδιορίσουμε ποια είναι η αξία η οποία μπορούμε εμείς να δώσουμε σε αυτή την εταιρεία. Είτε αυτό είναι εμπειρία σε functions ή σε πελάτες τους, την οποία μπορεί να μην την έχει λόγω ωριμότητας, είτε αυτό είναι συνέργειες με άλλες εταιρείες του πορτφολιό μας, είτε αυτό είναι να σκόσουμε τα μανίκια και να τους βοηθήσουμε σε πράγματα στα οποία έχουμε εμείς εμπειρία. Αν κατάλαβα καλά, είναι βασικό κριτήριο το να μπορείτε να βοηθήσετε μία εταιρεία. 100%. Γιατί αλλιώς δεν νιώθουμε ότι είμαστε ανταγωνιστικοί. Είναι από τις βασικές ερωτήσεις που κάνουμε κάθε φορά που βλέπουμε μια καινούργια επένδυση. Το καταλαβαίνω, δεν αισθάνεστε χρήσιμοι, άρα λέτε Ακριβώς. δεν είναι αυτή η επένδυση για μένα, οπότε ας πάει Ακριβώς. η επιχείρηση σε κάπου αλλού. Το μοντέλο μας είναι αρκετά hands-on. Έχουμε περίπου, αυτή τη στιγμή είμαστε μια ομάδα 15 ατόμων και έχουμε περίπου 10 επενδύσεις συμπεριλαμβανομένων κάποιων που είναι πάρα πολύ μεγάλες, όπως είναι η επένδυσή μας στη Sunlight ή στον όμιλο Software Intersoft, που μιλάμε για εκατοντάδες εκατομμύρια, πιθανώς και δισεκατομμύρια, και έχουμε και κάποιες λίγο μικρότερες, οι οποίες είναι της τάξης των ολίγων εκατομμυρίων. Αλλά έχουμε 10. Δεν θα μπορέσουμε ποτέ να έχουμε ούτε 50, ούτε 100, και αυτό έγκυται στον τρόπο με τον οποίο δουλεύουμε, γιατί είμαστε συνέχεια σε διαρκή επικοινωνία με τις εταιρείες, συνέχεια προσπαθούμε να τις βοηθήσουμε και αφιερώνουμε πάρα πολύ χρόνο. Τέλεια. Ευχαριστώ. Ξαναγυρίζω στον Αντώνη. Αντώνη, είπες πριν ότι έχετε σηκώσει κάποια χρήματα μέχρι τώρα, περίπου 3 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή. Ναι, με την πρώτη ώρα. Πώς προέκυψε? Ακολουθήσετε κάποια συγκεκριμένη στρατηγική? Τι είναι αυτό που σας βοήθησε να βγείτε στην αγορά για κεφάλαια και να τα βρείτε αυτά τα κεφάλαια? Τα βρήκατε εύκολα? Τα βρήκατε δύσκολα? Τι παραχωρήσεις κάνατε στους επενδυτές σας για να βάλουν τα χρήματά τους στην εταιρεία? Να ξεκινήσω την προηγούμενη εταιρεία για να πω λίγο έτσι την εμπειρία μου τουλάχιστον γύρω από το fundraising. Καταρχάς, και με την πρώτη εταιρεία και με την πρώτη ξεκίνησα γνωρίζοντας ότι θέλω να χτίσω μια εταιρεία που θα έχει τη στήριξη επενδυτών. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι καταρχάς το business plan είναι ότι θέλουμε να αναπτυχθούμε γρήγορα, άρα γι' αυτό χρειαζόμαστε και τα κεφάλαια, χρησιμοποιούμε τεχνολογία για να μπορέσουμε να αναπτυχθούμε γρήγορα. Και το σκοπός δεν είναι να χτίσουμε μια εταιρεία η οποία είναι κερδοφόρα και παράγει κάποια dividends και οι επενδυτές μπήκαν για να έχουν τα dividends αυτά, αλλά για να πετύχουμε ένα exit. Άρα είτε να πουληθεί η εταιρεία σε κάποια άλλη εταιρεία, είτε να μπούμε στο χρηματιστήριο. Οπότε το business plan ήταν πάρα πολύ ξεκάθαρο ότι πάμε για αυτό. Τώρα, εγώ ξεκίνησα στην πρώτη εταιρεία, που ήταν τα πρώτα χρήματα τα σηκώσαμε τότε το 2013. Ξεκίνησα να παρουσιάζω την ιδέα, βασικά, τότε, μαζί και με
τους τότε co-founders μου σε δυνητικούς επενδυτές. Να μιλάμε για αυτό. Αυτό ήταν νομίζω και το πρώτο βήμα. Τότε αντλήσαμε το πρώτο funding round που σηκώσαμε ήταν 100.000 ευρώ για περίπου το 10% της εταιρείας. Οπότε είχαμε κατευθείαν ένα valuation, ας πούμε, 1 εκατομμύριο. Η εταιρεία δεν είχε βγάλει ούτε 1 ευρώ. Οπότε το valuation δεν είχε καμία χρηματοοικονομική ανάλυση, ας πούμε, πάνω στο οποίο βασίστηκε. Και ένας από τους advisors μου μετά στη συνέχεια κάπως μου είχε πει κιόλας ότι συνήθως σε κάθε funding round θα δίνεις από 10 έως 25% της εταιρείας, ανάλογα με το πόσο καλά πηγαίνουν τα πράγματα και τι momentum υπάρχει και πόσο καλός είσαι, κυρίως γιατί είναι πάρα πολύ early stage, οπότε δεν είναι εύκολο να δείξεις χρηματοοικονομικά γιατί έχει αυτή την αξία η εταιρεία, αλλά αποδεικνύεις το business plan σου. Ήταν αρκετά δύσκολο. Στην πρώτη εταιρεία τα πρώτα 2 rounds τα αντιλήσαμε από την Ελλάδα, από κάποια από τα πρώτα venture capital funds τότε. Ήταν αρκετά δύσκολο να βρούμε, ήταν περίπου 600.000 ευρώ συνολικά, ήταν πολύ δύσκολο να βρούμε άλλα λεφτά. Οπότε τότε πήγαμε στο Λονδίνο. Αυτό που κάναμε τότε είναι ενώ δεν μπορούσαμε να είμαστε στο Λονδίνο, παρουσιαζόμασταν σαν να μένουμε στο Λονδίνο. Οπότε ήμασταν 2 εβδομάδες εκεί, 2 εβδομάδες εδώ πέρα. Μέναμε σε ένα Airbnb μαζί με τον co-founder μου τότε σε ένα στρώμα πλαστικό, φουσκωτό, και πηγαίναμε σε όλα τα event που μπορούσαμε να πάμε. Οπότε έτσι χτίσαμε κύκλο γνωριμιών στο Λονδίνο, μας είδανε κάποια VCs, πηγαίναμε σε πάρα πολλά startup events. Είχαμε πάει σε startup events στη Ρουμανία, σε startup events στα Σκόπια. Όπου μπορούσαμε, πηγαίναμε, είχαμε γίνει μαϊντανοί, αλλά το τρίτο round της πρώτης εταιρείας, που ήταν 1,5 εκατομμύριο ευρώ, το έκανε lead η μία επενδύτρια που είχα γνωρίσει προδιετίας και μας είχε πει 2 φορές όχι. Οπότε εμείς κάθε φορά, έκανα follow-up κάθε 3 με 6 μήνες, δείχνοντας το traction της εταιρείας, ότι κοίτα, αυτό που σου είχα πει, είμαστε τώρα ακόμα πιο κοντά στο στόχο, ακόμα πιο κοντά και τελικά την πείσαμε και επένδυσε το μεγαλύτερο ποσό, το 50% του συνολικού γύρου, από το 1,5 εκατομμύριο, το 50%. Οπότε αυτή ήταν η στρατηγική που ακολουθήσαμε τότε. Τώρα με την Πρότιο, και τότε δεν είχαμε πολλούς επενδυτές, είχαμε νομίζω συνολικά 7-8, είχαμε κυρίως venture capital funds. Τώρα με την Πρότιο, νομίζω κυρίως λόγω και του αντικειμένου, λόγω και του real estate, που ακουμπάει τις καρδιές πολλών ανθρώπων, αρχίσαμε να έχουμε αρκετούς angel investors. Οπότε μας εμπιστεύτηκαν. Ξεκινήσαμε αρχικά με έναν επενδυτή, ο οποίος είχε χτίσει αντίστοιχες πλατφόρμες στο εξωτερικό Γερμανό, και αυτός μας σύστησε στο δίκτυό του, τους άρεσε πάρα πολύ η ιδέα και αυτοί ήταν οι πρώτοι investors στην εταιρεία. Οπότε φέραμε ένα δίκτυο περίπου 10 ανθρώπων με μικρά ποσά. Δηλαδή, σηκώσαμε αρχικά, νομίζω το πρώτο ήταν ένα convertible 125.000 ευρώ. Από 10 ανθρώπους. Οπότε ήταν τελείως διαφορετική στρατηγική από την πρώτη φορά. Και αυτό συνεχίστηκε, νομίζω και λόγω της διαφορετικότητας του αντικειμένου. Προφανώς μετά με πολύ μεγαλύτερα tickets. Αλλά αυτά ήταν τα 2 πράγματα που κάναμε. Τέλεια. Να κάνω 2 μικρές follow-up ερωτήσεις. Μικρές είναι οι ερωτήσεις, οι απαντήσεις δεν ξέρω αν είναι μικρές, αλλά εν πάση περιπτώσει θα το δούμε στον τρόπο. Η πρώτη ανέφερε στην αρχή ότι είναι εντελώς διαφορετικό το στήσιμο που πρέπει να έχει μια εταιρεία για αν φιλοδοξεί να μοιράσει μερίσματα, dividends κάποια στιγμή στους μετόχους της, ή αν είναι μια εταιρεία που φιλοδοξεί κάποια στιγμή να κάνει exit, να πουληθεί ολόκληρη. Ένα είναι αυτό, άρα θέλω να με 2 λόγια, αν είναι δυνατόν, να εξηγήσεις ποια είναι αυτή η διαφορά, πώς πρέπει να στηθείς διαφορετικά στη μία περίπτωση και πώς στην άλλη. Και το άλλο που θέλω να ρωτήσω, έχετε ανταγωνισμό αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και ποιος είναι, ή δεν ξέρω αν υπάρχουν σχέδια για επέκταση κάποια στιγμή σε άλλη χώρα εκτός της Ελλάδας, για την Πρότιο μιλάω πάντα. Και ποιοι είναι οι ανταγωνιστές. Ωραία. Στο πρώτο κομμάτι θα έλεγα ότι είναι κυρίως mindset και φιλοσοφία και το πώς επενδύεις το κεφάλαιο. Δεν θα έλεγα ότι το στήσιμο της ομάδας είναι τόσο διαφορετικό, αλλά κυρίως είναι πώς επενδύεις το κεφάλαιο. Στο δεύτερο κομμάτι δεν έχουμε direct ανταγωνισμό. Indirect θα έλεγα πιο κοντά στο ακίνητο και στο κομμάτι το κατασκευαστικό είναι ο δουλευταράς, απλά έχει ένα τελείως διαφορετικό business model, είναι πιο πολύ volume of people,
Εμείς είμαστε πιο πολύ στο quality, είμαστε managed marketplace εμείς, όπως λένε στρατηγικά, σε σχέση με το πώς δουλεύει ο δουλευτάρας, που είναι λίγο lead generation. Αυτό. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βαγγέλη, έχεις, είπαμε πριν, πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία, άπειρη θα έλεγα εμπειρία στο χώρο. Τώρα, στην ενασχόλησή σας σαν σχήμα με τις startups, ποια είναι τα προβλήματα που βλέπετε να έχουν αυτοί οι μικροί ως επιτοπλίστων οργανισμοί στο δρόμο της ανθεκτικότητας, στην προσπάθεια του να αντέξουν, στην προσπάθεια του να μεγαλώσουν, να περάσουν. Δεν μ' αρέσει να λέω τέτοια, να περάσουν τον Death Valley, αυτό το κλασικό, ότι φτάνω σε ένα σημείο, γιατί είναι κλασικό, αυτό το ξέρουμε όσοι έχουν ασχοληθεί με αυτό το χώρο, ότι κάποια στιγμή οι startup όταν αρχίζουν να εφαρμόζουν την ιδέα τους, φτάνει κάποια στιγμή η δύσκολη εποχή που πρέπει να ανταπεξέλθουν στα έξοδα, στις προκλήσεις. Αυτό είναι το περίφημο Death Valley, που νομίζω ότι είναι καλύτερο να μας το εξηγήσεις εσύ. Είναι αλήθεια ότι η προηγούμενη εμπειρία πολλές φορές δεν βοηθάει στο startup, γιατί είναι εντελώς διαφορετικό και είναι αλήθεια, είναι και αυτό που συζητούσαμε έξω. Υπάρχει ένα generation gap εδώ πολύ μεγάλο μεταξύ των νέων εταιριών και των εταιριών που έχουμε μάθει εμείς, ή των 30+. Τώρα, στις καινούργιες εταιρείες, ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που βλέπω εγώ τουλάχιστον είναι η αντίληψη της αγοράς. Πολλοί δηλαδή δεν έχουν μπροστά τους ένα πρόβλημα, βλέπουν ένα πρόβλημα, αλλά είτε επειδή έτσι έχουν μάθει, έτσι έχουν εκπαιδευτεί, είτε λόγω έλλειψης στοιχείων, δεν κατανοούν πλήρως το πώς πρέπει να το λύσουν ή καμιά φορά δεν κατανοούν πώς ακριβώς δομείται αυτό το πρόβλημα. Μπορεί δηλαδή να βλέπουμε ένα αντικείμενο, για παράδειγμα την αέρια ρύπανση, λέω τώρα κάτι που το καταλαβαίνω εγώ περισσότερο, και να μην ξέρουμε αν το πρόβλημα είναι αν μετράμε σωστά την αέρια ρύπανση ή αν την εξηγούμε σωστά. Οπότε θα δεις πολλές εταιρείες που καταγράφουν την αέρια ρύπανση, αλλά το προϊόν που βγάζουν είναι κάτι το οποίο εγώ δεν το χρειάζομαι, εσύ δεν το χρειάζεσαι, άρα τελικά δεν πετυχαίνουν. Αυτό είναι ένα από τα μεγάλα προβλήματα στα startups, να βλέπουν ένα πρόβλημα το οποίο το έχουν μόνο οι ίδιοι και να νομίζουν ότι έτσι θα βγάλουν ένα προϊόν το οποίο είναι πετυχημένο. Αυτό είναι το πιο τεχνικό, η πιο τεχνική προσέγγιση. Αλλά για να πάμε και σε ένα από τα πράγματα που είπα και στην πρώτη τοποθέτηση των soft skills, ένα άλλο θέμα που υπάρχει στις εταιρείες είναι το engagement, η σύνδεση με αυτό που κάνουν και η αφοσίωση σε αυτό που κάνουν, που πολλές φορές, ειδικά στις νέες γενιές, απουσιάζει. Και απουσιάζει πάλι είτε από κουλτούρα, από το πώς έχουν εκπαιδευτεί, είτε απουσιάζει λόγω ότι δεν χρειάστηκε ποτέ να ξοδέψουν πολύ χρόνο να κάτσουν εκεί να υδρώσουν, που λέει ο λόγος, για να βγάλουν κάτι. Αυτά τα δύο για μένα είναι αυτά που διαφοροποιούν και τον τρόπο που προσεγγίζουν οι καινούριες εταιρείες τα προβλήματα. Μάλιστα. Αν δεν κάνω λάθος, το Loggerhead είναι πιθανότατα το μόνο fund με έδρα στη Θεσσαλονίκη. Είναι το μόνο ενεργό fund για startups, για early stage, με έδρα στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν άλλα δύο. Το ένα είναι, νομίζω, το είχατε και σε κάποιο πάνελ πιο πριν, το Tex Capital, το οποίο όμως έχει κλείσει τον επενδυτικό κύκλο του. Και το δεύτερο είναι ένα Growth Debt Fund, άρα είμαστε σε εντελώς διαφορετικό χώρο. Σε Startup Early Stage Pre-Seed είμαστε μόνο εμείς και αυτό το άλλο χαρακτηριστικό που έχουμε μόνο εμείς είναι το Climate Tech κομμάτι, ότι εμείς σε θέματα ανθεκτικότητας, environmental resilience και γενικά όλα αυτά τα κομμάτια, τα πιο, χωρίς να θέλω να διαχωρίσω όλα τα άλλα, τα πιο επιστημονικά σε εισαγωγικά, είναι το κομμάτι που λόγω της προηγούμενης εμπειρίας κάνουμε πάρα πολύ focus. Φαντάζομαι ότι η τεχνολογία είναι ένα σημαντικό κομμάτι έτσι κι αλλιώς, ακόμα κι αν μιλάμε για περιβάλλον. Σωστά. Η τεχνολογία είναι ένα σημαντικό κομμάτι, αλλά το θέμα της ανθεκτικότητας για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, ας μην κρυβόμαστε, το θέμα της περιβαλλοντικής προσέγγισης και της ανθεκτικότητας ήταν κάτι απλώς nice to have. Το βάζανε κάποιοι κυρίως για να συμπληρώσουν κάποια τσεκ στο CSR κομμάτι τους. Τα τελευταία χρόνια, καλώς ή κακώς, έχει αποδειχθεί ότι είναι πολύ σημαντικό και συστατικό οργανικό κομμάτι μιας εταιρείας και πλέον βγάζει χρήματα, μάλλον εξοικονομεί χρήματα. Οπότε και για μας είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει σε όλες τις εταιρείες. Σαν φαντ με έδρα τη Βόρεια Ελλάδα, τη Θεσσαλονίκη,
Βλέπετε τα Γιάννενα, την Ήπειρο για παράδειγμα. Βεβαίως. Αν υπάρχει δηλαδή κάποιος στο ακροατήριο, κάποιος start-upper, κάποιος entrepreneur, να επικοινωνήσει μαζί σας. Βεβαίως. Είναι και στο καταστατικό μας, ουσιαστικά. Το καταστατικό μας έχει 3 χαρακτηριστικά. Το ένα είναι το θέμα technology transfer, δηλαδή early stage τεχνολογίας. Το δεύτερο είναι το θέμα climate tech. Και το τρίτο είναι το θέμα περιφέρειας. Η περιφέρεια είναι για μας σημαντική. Προερχόμαστε κι εμείς από την περιφέρεια, όχι μόνο από τη Θεσσαλονίκη, γενικά από την ευρύτερη περιφέρεια. Κρήτη, Θράκη, Γιάννενα είναι τα κομμάτια στόχοι, γιατί πιστεύουμε πραγματικά εκεί ότι υπάρχει πολύ ανεκμετάλλευτο προσωπικό και ανεκμετάλλευτες εταιρείες που ενδεχομένως δεν είχαν ποτέ την ευκαιρία, αν και τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια τάση γενικά δικτύωσης, δεν είχαν ποτέ την ευκαιρία να δουν κάτι τέτοιο. Άρα, ναι, μας ενδιαφέρει πολύ να μας πλησιάσουν όλοι, είμαστε ανοιχτοί, δεν λέμε όχι σε κανέναν, θέλουμε να τα ακούσουμε και μέχρι στιγμής φαίνεται ότι υπάρχει ένα πολύ καλό flow και ελπίζουμε να συνεχίσει. Φαντάζομαι το δεν λέτε όχι σε κανένα, εννοείται να σας να μας κάνει contact. Να μας κάνει contact. Ναι. Γιατί μετά είμαστε λίγο πιο... Ήμουν έτοιμος να σου στείλω τον IBAN. Ναι. Ωραία. Μετά είμαστε πιο δύσκολοι, μετά είναι η αλήθεια. Και αυτό, μια που το είπες, να το αναφέρω, ότι είναι κάτι που θα πρέπει να περιμένουμε το startup. Δεν είναι μια μαγική εικόνα. Νομίζω ακόμη και ο Αντώνης, που έχει πολύ μεγάλη εμπειρία σε αυτό, το περιέγραψε λίγο πιο όμορφα από όσο είναι. Είναι μια πολύ σκληρή πραγματικότητα. Τρως πολλές φαλιάρες, τρως πολλά όχι. Και οι επενδυτές, όταν βάζουν τα χρήματά τους, σε πιέζουν πάρα πολύ για να κάνεις πράγματα σύμφωνα με τη δική τους στρατηγική. Οπότε... Να πω πόσα όχι έχω φάει. Πόσα όχι. Νομίζω συνολικά, αν έχουμε 35 και 10 πριν, πρέπει να έχω κάνει pitch σε πάνω από 700 επενδυτές και σε κάποιους multiple times, οπότε με πολλά follow-up. Άρα το συμπέρασμα είναι επιμονή, αντοχή στην προσπάθεια, ανθεκτικότητα. Ένας φίλος μου πολιτής, Αμερικάνος, μου είχε πει κάποτε ότι λέει, πρέπει το self-esteem σου σαν άνθρωπος να είναι, ας πούμε, πολύ πάνω από το κεφάλι σου, ώστε από τα όχι που θα ακούσεις να είναι κανονικό, να μην πέσεις σε depression. Αλλιώς δεν γίνεται να κάνεις αυτή τη δουλειά. Είναι πολύ κατανοητό. Θύμιο. Μάλιστα. Startup. Παλεύουν, κάνουν 600 και pitch για να βρουν χρήματα, να βρουν επενδυτές, για να τους βοηθήσουν στην πορεία τους αυτή. Περνάνε το Death Valley, φτάνουν σε κάποια στιγμή να γίνουν scale-up ή και σε ένα επόμενο στάδιο. Ή ακόμα και σε ένα πολύ επόμενο στάδιο, όπως οι εταιρείες που βλέπει ο Όμιλος Olympia. Μπορείς να μου πεις ποιες είναι οι διαφορές ενός startup, όπως το κατανοείς εσύ, με μια scale-up, σε φάση scale-up επιχείρηση ή ακόμα και με μια επιχείρηση που είναι σε επόμενο στάδιο από το scale-up. Έχουν προβλήματα ανθεκτικότητας αυτού του είδους οι επιχειρήσεις που βλέπετε εσείς. Τις βοηθάτε σε αυτές τις περιπτώσεις? 100% υπάρχουν προβλήματα και νομίζω ότι είναι διαφορετικά μεν, αλλά μοιάζουν πάρα πολύ. Δηλαδή, στην περίπτωση μια startup, όπως είπαμε και πριν, συνήθως αυτό που θέλεις είναι να φτιάξεις ένα προϊόν που δουλεύει και να αποδείξεις ότι υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω που θέλουν να αγοράσουν αυτό το προϊόν. Και ίσως καμιά φορά πρέπει να αποδείξεις και ότι είσαι ικανός να φτιάξεις και να διοικήσεις και μια μικρή ομάδα. Στην περίπτωση των scale-ups, νομίζω ότι αυτά τα πράγματα τα θεωρούμε δεδομένα και εμείς θεωρούμε τον εαυτό μας και τυχερούς, γιατί πολλές φορές κοιτάω επενδυτές σε startups όπου επένδυσαν σε μια εταιρεία που εγώ τουλάχιστον δεν θα μπορούσα να φανταστώ ότι υπάρχει αγορά και τελικά είναι μια αγορά δισεκατομμυρίων. Οπότε συνήθως στη δική μας την περίπτωση υπάρχει αγορά, υπάρχει ένα προϊόν που δουλεύει, υπάρχουν πωλήσεις που έρχονται και τα challenges είναι να πάμε ένα βήμα παραπάνω. Τι σημαίνει συνήθως αυτό? Σημαίνει συνήθως να επεκταθείς σε αγορές που είναι αυτό που λέμε adjacent to the core, δηλαδή να πουλήσεις ένα δεύτερο προϊόν ή μια υπηρεσία, να πουλήσεις σε μια διαφορετική γεωγραφία, π.χ. στη Γερμανία, στην Αμερική ή οτιδήποτε, ή στους ίδιους τους πελάτες να πουλήσεις κάτι διαφορετικό, το οποίο και αυτό είναι δύσκολο. Μια άλλη πρόκληση που έχουμε συναντήσει πάρα πολύ συχνά και σε εταιρείες που αξιολογούμε, αλλά και στις δικές μας εταιρείες πολλές φορές, είναι η ορίμανση του management team. Δηλαδή, όταν είσαι
μια μικρή startup. Συνήθως ο founder είναι ο CEO, ο CTO, ο CFO, ή αν είναι δύο founders, είναι ο ένας ο CEO και ο άλλος ο CTO. Και παράλληλα κάνουν και άλλες 15 δουλειές. Πολλές φορές υπάρχουν early employees οι οποίοι έχουν το ρόλο του finance director, του marketing director κτλ. Όταν η εταιρεία φτάσει πάνω από ένα scale, είναι σημαντικό να έρθουν άνθρωποι και στα front functions, δηλαδή go-to-market, και καμιά φορά και στα προϊόντικα, αλλά εκεί λιγότερο, αλλά κυρίως και στα support functions, όπου έχουν μια εμπειρία από μεγαλύτερους οργανισμούς και μπορούν να φέρουν πρακτικές οι οποίες θα βοηθήσουν την εταιρεία να μεγαλώσει με αποδοτικότητα, με efficiency, και θα μπορέσει να δημιουργήσει αυτή την υπεραξία. Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι δεν μπορούν να το κάνουν οι ίδιοι οι άνθρωποι που είναι εκεί στην εταιρεία, να το ξεκαθαρίσουμε. Μπορούν να το κάνουν και αυτοί, αλλά είναι ένα ίσως ακόμα μεγαλύτερο challenge να αποδείξει κάποιος που έκανε κάτι πάρα πολύ καλά σε μια συγκεκριμένη φάση ότι μπορεί να κάνει και αυτός το επόμενο βήμα. Και ίσως η μεγαλύτερη πρόκληση για τις εταιρείες που είναι σε φάση scale-up είναι να δημιουργήσουν αυτό που εμείς λέμε franchise value. Δηλαδή, να δημιουργήσουν την ανθεκτικότητα, που ταιριάζει και με την συζήτηση, έτσι ώστε να μπορούν να ανταπεξέλθουν είτε σε ένα νέο ανταγωνιστή, είτε σε κάποια γεγονότα άτυχα που μπορεί να γίνουν, όπως π.χ. να σου φύγει ο CFO, να σου φύγει ένας πολύ μεγάλος πελάτης, να γίνει πόλεμος στην Ουκρανία, να γίνει κορονοϊός και όλα αυτά τα πράγματα που έχουμε ζήσει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια. Οι μεγάλες εταιρείες, οι εταιρείες που θέλουν να γίνουν μεγάλες, πρέπει να αποδείξουν ότι μπορούν να ανταπεξέλθουν για να κερδίσουν και την εμπιστοσύνη των μετόχων τους. Έχω μία follow-up ερώτηση σε σχέση με αυτό που είπες. Ότι κάποια στιγμή πρέπει να αντιληφθούν οι founders που βρίσκονται στην εταιρεία ότι μάλλον πρέπει να παραδώσουν το management σε ένα πιο επαγγελματικό σχήμα, εν πάση περιπτώσει, αν το κατάλαβα καλά αυτό που είπες. Όχι απαραίτητα. Θα πρέπει είτε οι ίδιοι να κάνουν... Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες, γιατί για εμάς, καταρχήν, σε καμία περίπτωση δεν είμαστε υπέρ και ούτε είναι το προφίλ μας τέτοιο των επενδυτών οι οποίοι έρχονται και το πρώτο πράγμα που κάνουν είναι να αντικαταστήσουν το management. Νομίζω ότι σε όλες τις εταιρείες που τουλάχιστον εμείς μπαίνουμε, κάνουμε underwrite που λέμε, δηλαδή βασιζόμαστε πάνω στο management για να κάνει τη δουλειά. Από εκεί και πέρα υπάρχει η πρόκληση και το expectation ότι το management θα μεγαλώσει μαζί με την εταιρεία. Και πολλές φορές αυτό σημαίνει για τους founders ότι θα πρέπει να κάνουν ένα step back από τους ρόλους που είχαν παραδοσιακά όταν η εταιρεία ήταν startup, που είναι συνήθως είτε το προϊόν, είτε οι πωλήσεις, είτε και τα δύο, και θα πρέπει να γίνουν λίγο περισσότερο διαχειριστές και λίγο περισσότερο strategists, χωρίς αυτό να σημαίνει βέβαια ότι θα πρέπει να αφήσουν και το προϊόν και τις πωλήσεις και τους πελάτες στην τύχη τους. Και αυτή η ισορροπία είναι συνήθως πάρα πολύ δύσκολη και εμείς είμαστε εκεί και για να τους συμβουλέψουμε, αλλά και για να τους βοηθήσουμε να φέρουν τα κατάλληλα στελέχη, να πλαισιώσουν δηλαδή την ομάδα με τους κατάλληλους ανθρώπους για να το πετύχουν αυτό. Φαντάζομαι ότι εσείς, σαν Olympia Group, σαν ένα μεγάλο σχήμα με πολύ μεγάλη εμπειρία και καλά στελεχωμένο, βλέπετε πιο καθαρά ορισμένες φορές. Επειδή είσαστε και απ' έξω, το βλέπετε λίγο απ' έξω, όχι πάρα πολύ απ' έξω. Θέλουμε να ελπίζουμε, ναι. Πόσο εύκολο είναι να πείσεις ένα founder να κάνει αυτό που περιέγραψες προηγουμένως? Κάποιες φορές μπορεί να είναι πάρα πολύ εύκολο. Είναι, νομίζω, ξεκάθαρα θέμα χαρακτήρα και εμπιστοσύνης. Αν υπάρχει... Οι founders οι οποίοι θα είναι πετυχημένοι, συνήθως έχουν και το καλό να ακούνε. Δεν σημαίνει ότι πάντα κάνουν αυτό που τους λες, αλλά ακούνε. Και άμα ακούει ο άλλος, τότε αν του πεις κάτι σωστό, συνήθως θα το κάνει adopt, ακόμα και με το δικό του τρόπο. Το θέμα της εμπιστοσύνης είναι πάρα πολύ σημαντικό και νομίζω ότι χτίζεται κατά τη διάρκεια, σε μια καινούργια επένδυση τουλάχιστον, κατά τη διάρκεια της αξιολόγησης της επένδυσης, η οποία στη δική μας την περίπτωση παίρνει αρκετό καιρό, γιατί θέλουμε να είμαστε σίγουροι για τους founders, και τους επόμενους μήνες. Οπότε, αν υπάρχουν αυτά τα δύο πράγματα, νομίζω ότι η δουλειά θα γίνει. Τέλεια. Επειδή ο χρόνος μας πιέζει, μια πολύ γρήγορη ερώτηση και πολύ γρήγορη απάντηση περιμένω από εσάς με δύο λόγια, που θα είναι η ίδια η ερώτηση. Ποια είναι η συμβουλή
σε έναν founder, σε έναν καινούργιο επιχειρηματία ή και σε ένα επόμενο στάδιο επιχειρηματία, επομένως σταδίου επιχειρηματία, ως προς την ανθεκτικότητα. Τι πρέπει να κάνει για να εξασφαλίσει την ανθεκτικότητα της επιχείρησής του. Και θα ξεκινήσω από σένα πάλι, Αντώνη. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν συμβουλές επιτυχίας, υπάρχουν συμβουλές αποτυχίας. Μπορώ να πω πολλά πράγματα που δεν πρέπει να κάνει. Αλλά εμένα κάτι που με βοήθησε όταν, σαν first-time founder, ήταν το ότι ήμουν first-time founder, οπότε ήμουν παντελώς naive σχετικά με το τι έρχεται. Είναι πολύ πιο δύσκολο αυτό που έζησα και αυτό που πιστεύω ζουν οι περισσότεροι founders. Οπότε είναι ωραίο γενικά αυτό το naivety να το διατηρείς. Εμένα με βοήθησε πολύ το να είμαι εκτός αγοράς, οπότε δεν θα φοβόμουν να μπω σε ένα market που δεν καταλαβαίνω, αλλά το βλέπω που δεν είμαι μέσα από το market, αλλά το βλέπω με μια άλλη οπτική. Με έχει βοηθήσει και στις δύο εταιρείες. Αυτό που είναι, νομίζω, εξαιρετικά σημαντικό και έχει να κάνει με τα fundamentals, είναι το market size. Δηλαδή, πραγματικά να δεις αν αξίζει να αφιερώσεις χρόνο εκεί, γιατί το πιο σημαντικό πράγμα είναι ο χρόνος σου. Οπότε, όσο και η ομάδα καλή να είσαι και να μπορείς να παίξεις NBA, μην καταλήγεις να παίζεις σε ένα market που είναι β' επειδή απλά είναι τόσο είναι το market. Δεν μπορείς να το αλλάξεις αυτό. Αυτό θα έλεγα. Βαγγέλη. Εγώ θα το γυρίσω πάλι στα soft skills. Για μένα αυτό είναι το νούμερο 1. Πρέπει κάποιος να κάτσει καλά μόνος του, με τους ανθρώπους που αγαπάει και να σκεφτεί αν θέλει να κάνει αυτό το πράγμα. Δεν είναι όλοι επιχειρηματίες, δεν είναι όλοι startuppers ή όριμες εταιρείες, δεν είναι όλοι founders, δεν είναι όλοι CEOs. Πρέπει να καθίσουν να το σκεφτούν πάρα πολύ καλά. Ένα από τα μεγάλα προβλήματα που βλέπουμε εμείς στους νέους επιχειρηματίες, είτε είναι νέοι ηλικιακά είτε όχι, είναι ότι δεν έχουν αποφασίσει ακόμη τι είναι. Θα δούμε business plans, τα οποία στο business plan της διετίας ο άλλος έχει βάλει μισθούς εξωφρενικούς για τον εαυτό του. Εάν θέλει να είναι υπάλληλος, θα πρέπει να το σκεφτεί και να κάνει το βιογραφικό του και τις επόμενες κινήσεις του έτσι. Αλλά αν το σκεφτεί και θέλει να είναι entrepreneur και θέλει να πάει στο επόμενο στάδιο, απαιτείται focus, μεγάλο εστιασμό και μεγάλη προσήλωση σε αυτό που θέλει να κάνει. Θύμιο. Καταρχήν θα συμφωνήσω και με τους δύο προλαλήσαντες και θα δώσω ένα διαφορετικό spin στην απάντηση, γιατί θεωρώ ότι μαζί με όλα τα άλλα, αν υπάρχουν δύο βασικές αρχές σύμφωνα με τη δική μου εμπειρία, για την ανθεκτικότητα σε κρίση, είναι το focus στους ανθρώπους σου και το focus στον πελάτη. Focus στους ανθρώπους, γιατί οι άνθρωποι είναι αυτοί που σε έχουν φέρει μέχρι εδώ και είναι πολύ εύκολο σε περίοδους κρίσης, όταν οι εταιρείες ζορίζονται και οι founders ή το management είναι κάτω από φοβερό στρες, να πούνε ότι αυτόν δεν το χρειάζομαι, εκείνον δεν το χρειάζομαι, πρέπει να κόψω τις επενδύσεις, και πολλές φορές αυτό θα πρέπει να γίνει, αλλά αυτό συνήθως έρχεται και κάνει payback μετά. Αν μπορέσεις δηλαδή να κρατήσεις τους ανθρώπους που σε έχουν στηρίξει και να τους το δείξεις, και από τους ίδιους τους ανθρώπους που κράτησες, αλλά και από όλους τους υπόλοιπους που κατάλαβαν ότι εδώ είναι μια εταιρεία η οποία εκτιμά το ταλέντο και το ανθρώπινο δυναμικό. Και όπως λέγαμε και σε προηγούμενες, όπως ακούσαμε μάλλον σε προηγούμενες ομιλίες, είναι τόσο δύσκολο να βρεις καλούς ανθρώπους που με τίποτα δεν θέλεις να τους αφήσεις. Ο πελάτης νομίζω ότι είναι το δεύτερο πιο σημαντικό, πάρα πολύ κοντά με το πρώτο, γιατί σε περίοδους κρίσης έχουμε δει ότι οι πελάτες τείνουν να συγκεντρώνουν ουσιαστικά την αγοραστική τους δύναμη σε εταιρείες και προϊόντα που λύνουν πραγματικά προβλήματα, και επομένως, αν μπορείς να είσαι ένας από αυτούς, τότε μπορεί να βγεις από την κρίση ακόμα και πιο δυνατός. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ όλους. Ευχαριστώ που συμμετείχατε και που ταξιδέψατε για τα Γιάννενα. Ευχαριστούμε εμείς.